φορά και έναν καιρό, από μία ιδέα άρχισε να σκέφτεται ένα μυαλό, σαν να βρίσκεται σε έναν κόσμο φαντασμαγορικό, σαν να ζει σε έναν άλλο πλανήτη. Δηλαδή, οι ανάγκες τον οδήγησαν να φτιάξει ένα δικό του μέρο, όπου να σκέφτεται και να δημιουργεί. Ναι, και να περνάει όσο μπορεί. Σαν μια παλάμη που να κλείνει όταν είναι γεμάτη, γιατί οι οικογένειες μαζεύονταν και σκεφτόντουσαν τα παλιά. Σήμερα, δηλαδή σήμερα, ο κόσμος γύρισε σαν μια μπάρα και τα σπίτια άλλαξαν μορφή. Άλλαξαν σχήμα και άλλαξαν όψη. Γέμισαν χρώμα. Έγιναν πέτρινα. Ξύλινα. Άλλαξαν πολύ από τότε. Οι άνθρωποι όμως δεν έμειναν ίδιοι. Άλλαξαν πολύ. Ο κόσμος σαν ένα παραμύθι.